Και οι διακοπές ξεκινάνε σήμερα! Φεύγουμε για Ιόνιο! Ναι! Ναι! Το γούρι ποιο είναι, για να πάνε όλα καλά, να πάνε οι διακοπές καλά. Πρέπει στη διαδρομή να συναντήσουμε βροχή. Ό,τι να είναι, κάνεις τον αδειόφωνο. Ωφ, ασκούραστη. Κίνηση βλέπω εκεί στα διόδια. Οι πρώτες σταγόνες πέσανε. Δεύτερη στάση για κατούριμα. Παραμυθιά είναι από εδώ, το είδες. Ναι. Φτάσαμε Παραμυθιά. Πάρε μετά το Μάνο. Το χωριό Παραμυθιά. Τι διαφορά. Την ταβέρνα. Πώς σου φαίνεται το σπίτι μας, το πρώτο. Καλό. Ε. Καλό. Το μπαλκόνι γύρω είναι το καλύτερο. Το μπαλκόνι είναι φοβερό. Θες να κατέβουμε λίγο και στη θάλασσα να δούμε πώς είναι η κατάσταση. Φαίνεται πολύ ωραία. Πάμε πρώτα να δούμε πού θα παρκάρουμε το αμάξι. Πάμε το παρκάρουμε. Εδώ είναι άλλο. Πάρκινγκ πέτρινο, βλέπεις. Και έχει μια μαξάρα μέσα. Mercedes είναι αμαξάρα. Φυγικουσλάβη. Όλοι οι Γιουγκοσλάβοι είναι. Γιουγκοσλάβοι. Τεράστια κατηφόρα. Βρίσκει κάτω η μάσκα. Όχι ακόμα. Όχι, λίγο, όχι. Οριακά, εντάξει. Μαγαζιέρα φοράει. Εντάξει, ναι. Μαγαζιέρα που πάνω φοράει. Θα χτυπήσεις τα δέντρα φύλλα, αλλά μια χαρά είναι. Ωραία κύματα. Οι άλλοι δεν είναι έξω. Να έχει μείνει εδώ. Όχι, όλοι οι Mercedes. Έχει. Αυτό ξέρεις τι είναι. Τι. Είναι γρίλος. Είναι γρίλος. Αυτά που κάνουν. Τα νυχτερινά τζιτζίκια δηλαδή. Τελικά καταφέραμε, ανοίξαμε την εστία. Αυτή η εστία. Αυτή η εστία. Ε, αυτή η εστία. Ήθελε παρατεταμένο το κλειδάκι. Παρατεταμένο. Για πολλή ώρα. Για παρά. Θα κάνουμε τον καφέ μας τώρα.
Ο Μάνος λίγο βήχει. Μ' άκουσες ποτέ? Σ' άκουσα. Ο Νικηφόρος. Πάμε σε μια παραλία. Χαθήκαμε λίγο. Πάντως ο ήλιος καίει, ωραία, άντε να μαυρίσουμε λίγο. Νικηφόρε, προς το πάνω δεν είναι, μισή. Από εδώ που λέει... Από εδώ, αυτός έστειλες από εδώ, έτσι. Πάντως ακριβώς από πάνω φαίνεται ο δρόμος, ρε παιδιά. Πάμε από εκεί. Πάμε να δούμε. Φτάσαμε. Μάνου. Πού φτάσαμε? Και βρήκαμε και ωραία σκιά. Μάνου, η οστανή νομίζω ότι είναι μεγαλύτερη. Αλωνάκι. Γίνεται χαμός. Ωραία, πάρε και την μπανάνα. Δεν θέλω να κρατήσω κι εγώ δεν έχω τίποτα. Let's go, guys. Ποια είναι αυτή η παραλία? Αλωνάκι. Αλωνάκι. Αεράκι βλέπω κάτω. Πώς φαίνεται? Ωραία, αλλά όχι με κύμα. Μάζεψε φύκια. Δεν είναι ωραία. Δεν είναι ωραία. Δεν ήταν ωραία. Επιτέλους βρήκαμε μια παραλία. Και μάλιστα δεν γίνεται χαμός, είναι η ρηχή και δεν έχει κύμα. Είναι πολύ ωραία. Και η ρηχή. Κοίτα πόσο ρηχή είναι. Εδώ μπορούμε να ψαρέψουμε κιόλας. Εκεί. Άτιμο Μπαρμπαδέλη, με τρόμαξε. Η Ειρήνη και τα παιδιά ξεκινήσανε για καφέ. Άτι. Έχει κανένα πεντάλεπτο. Και θα πρέπει να πάνε... εκεί. Εκεί πέρα έχει ένα ποτάμι. Ναι. Που μπαίνει στη θάλασσα. Και είναι παγωμένο. Και υπάρχουν γέφυρες για να πας στο μαγαζί. Και φέρασα και από μέσα δηλαδή. Ήρθαμε! Έχω μια ωρίτσα, δύο ωρία. Τίποτα. Ούτε ακολούθημα, αλλά είναι και πολύ δύσκολο το ψάρεμα. Ήθελα να πάω να δοκιμάσω το φαγί. Τα βράχια είναι κοφτερά. Φεύγουμε από τη θάλασσα μετά πολλή ώρα. Ήταν ωραία. Και θα ξαναπεράσει, θα ξαναπεράσει. Πρωί Δευτέρας, δεύτερης μέρας. Ξύπνησα 7.30 ώρα, πάω για ψάρεμα. Τα κύματα συνεχίζουν.
Σε ένα μισάωρο κάνα δύο μελανούρια έβγαλα. Ναι. Τσιμπάνε με όρεξη. Έχει ώρα εδώ. Έτσι κάμερα αυτό, ωραία. Ναι. Μπράβο. Κάνα μισάωρο. Μισάωρο. Περπατάω να ρίχνω πέντε ρηξιές. Τι ωραία. Α, αυτά θα πει διακοπές. Ναι. Από πού είσαι? Από Θεσσαλονίκη. Ωραία, τέλεια. Ωραία. Α, ρίξω και εδώ λίγο. Σκάλωσε. Πού πάμε? Σε μια παραλία που βρήκε ο Μάνος. Στην Αμμουδιά. Φαίνεται πολύ ωραία. Είναι εκεί και το ποτάμι αχαίρωτο. Να βλέπετε. Ναι, ναι, να βρούμε κάπου να καθίσουμε έτσι, εδώ τόσο μαγαζιά. Κεφαλόπουλα. Τα μελανούρια είναι αυτά που έχουν μια βούλα πίσω στην ουρά. Να το. Να το, να το, να το. Αυτό το μεγάλο. Ναι, αυτό το μαύρο σημαίνει. Ναι. Σιγάκο μέσα και δεν αγαπά σαν πως θες και εσύ καλή. Άλλο μέρος το ακουμπώ. Το άλλο πέντε στο σκρέψι. Σκρέπες. Θέλετε να πάρουμε. Καθίσαμε στην ταβέρνα. Πάμε. Ναι. Μπράβο, Φέδων! Μπράβο! Ωραία! Δεν κάνουμε στάση. Φεύγουμε. Κύριε Πηγία, τα σκουπίδια πού να τα πάρω. Εγώ θα τα πάρω μια χώρηση, δεν τα έφερες. Γιατί δεν ήθελα να τα πετάξετε εσείς τα σκουπίδια μας. Κύριε Πτυχία, να τα πετάξω εγώ μας και εσείς. Άρα, θα το πετάξω εγώ με να κόρα και εσείς. Έχει κάποιο συμπορ. Χάρηκα πάρα ναι, πολύ. Είσαι καλά. Καλή συνέχεια να έχετε. Ωραία. Είμαστε έτοιμοι να φύγουμε. Τι ώρα είναι. Ποια ψάρια. Μάλλον τι ώρα είναι. 10 και 22. Παιδιά, είμαστε οριακά.
Φεύγουμε. Άντε Μανουήλ. Το χωριό Άγιος Νικόλαος. Μπες μέσα ρε. Πήκα μωρή. Μανουήλ μέσα. Νικηφόρε θα μας πατήσει. Κρατάω το πανάκι μου για μετά. Καλά που δεν πήγαμε. Θα βγούμε τώρα, ρε. Έχει τα αμάξια από πίσω. Όχι. Άστρο. Από εκεί θα περάσω. Αυτό είναι πλατό. Ναι, είναι καράβι. Άντε πάλι κίνηση. Εδώ δεν έχει άλλο δρόμο. Είναι η θάλασσα γύρω-γύρω, Νικηφοράκη. Λοιπόν, τώρα πρέπει να επιστρατεύσω το χάρτη για να μπορέσουμε να βγούμε γρήγορα τη Λευκάδα. Θα βάλουμε και βρήκε αγώνια. 12:28. Μια μισή ώρα φεύγει το καράβι. Δεν έχουμε βγάλει ούτε εισιτήρια. Εμένα με έχει πιάσει τρελό άγχος. Χάσαμε το πλοίο. Χάσαμε το πλοίο. Ήταν πολύ κατένια. Και τώρα πάμε στον Αστακό για να πάρουμε από εκεί πλοίο. Και αφού φάγαμε το απογορευτικό μας στην Βασιλική, στη Λευκάδα, την οποία αφήσαμε, πήραμε την απόφαση οικογενειακώς να κατευθυνθούμε στον Αστακό. Πλειοψηφία δηλαδή, ήταν 3 οι ψήφοι της Ειρήνης και των παιδιών και εγώ ψήφισα Βασιλική. Αλλά σε είπαμε ότι πεις εσύ στο τέλος. Επειδή είμαι δημοκρατικός άνθρωπος, αποφασίσαμε όλοι μαζί να πάμε στον Αστακό. 115 χιλιόμετρα, 2 ώρες και 10 λεπτά. Η ώρα είναι 2 και το καράβι φεύγει στις 8.30. Τα ποδιά μας έτυχε ένα ποδιά. Δεν το χάσαμε, απλά είχε πολλά κύματα και το ακυρώσαν. Πολύ κύμα, τόσο έρευνη ήταν η θάλασσα. Η θάλασσα... Κάποια κύματα, μπαχύματα το πολύ. Ξέρεις τι γίνεται. Όταν έχει η θάλασσα πάρα πολύ κύμα, τα καράβια δεν μπορούν να ταξιδέψουν, μπαίνουν σε λιμάνι. Μπαίνουν σε κάποιο λιμάνι που το λιμάνι δεν έχει κύμα. Για να μπορούν να, σαν πάρκινγκ, να περιμένουν εκεί πέρα μέχρι να ηρεμήσει πάλι η θάλασσα για να συνεχίσουν να φεύγουν. Εμείς είμαστε σε λιμάνι, γι' αυτό δεν έβλεπες τα κύματα. Αν έβγαινες έξω. Λευκάδα και περιμένουμε τη μαμά που μπήκε στο Σκλαβενίτη να πάρει κάτι, λέει, να φάμε. Κλείσαμε εισιτήρια. Θα φύγουμε τελικά για Κεφαλονιά από Αστακό. 8.30 ώρα. Η ώρα όμως είναι 5.30-6 παρά. Έχουμε 2 ωρίτσες. Ήρθαμε σε μια παραλία για να δούμε. Είναι καλή. Ο Μάνος είναι στην κάμερα. Έλα. Α, έχει καλοπάτι τελικά. Στην άκρη, ωραία. Ωραία.
μπαμπάς, δεν τον βλέπω καν. Μαμά, μην μου κάνεις να γελάω. Κάναμε τη βουτιά μας. Ωραία και αυτή η παραλία. Ένας βυθός γεμάτος άργυλο. Πάμε τώρα να προλάβουμε το καράβι. 7.30 ώρα. Το καράβι φεύγει 8.30. Αυτή μας είπε... Κοιτάξτε. Δεν χρειάζεται να φωνώστε. 8 και 20 όμως θα είστε εδώ. Περιμένουμε το καράβι. Για να φύγουμε στην Κεφαλονιά. Θα φύγουμε 100% όπως φαίνεται, αλλά περιμένουμε το καράβι. Ακόμα δεν έχει έρθει. Πρόβλημα. Τελικά το πλοίο είναι στις 9.30. Όχι στις 8.30. Τελευταία στιγμή γίνονται όλα. Το πήσα πολύ μπροστά. Έρχεται. Έρχεται το λογικό. Όχι ρε, δεν αγωνόμαστε ρε. Καλά, μπορεί εσύ άνοιξε το βήμα γιατί αρχίζει και γεννήθει. Λέμε, θέλουμε 4 σουβλάκια. Ναι. Με τι μέσα. Λέω Θεσσαλονίκη speaking. Σουβλάκια θέλουμε. Λέει, τι να βάλουμε. Να βάλουμε κασέρι, σαλάμι, γιατί έλεγα σάντουιτς. Ναι. Και λέω, όχι καλέ, καλαμάκι, πώς τα λέτε. Σουβλάκι θέλουμε να έχουμε. Μπαίνουμε μέσα. Κατέβηκα κάτω να πάρω τις ζακέτες. Φαντάζομαι ότι είμαστε στην παραλία Αγγίσα μου. Πού κοντά είμαστε. Όχι, δεν είναι αυτό. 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 Τι κάνετε? Καλά. Πότε θα φτάσουμε? Α, τι ρε παιδί μου, λέει ότι δεν πήρασα και τόσο. Ήτανε πολύ έτσι περίεργα. Ήτανε πανάκριβο. Και δεν ευχαριστήθηκαμε, δεν μπορούσαμε να κάνουμε πολλά πράγματα. Καλά έκανες, ωραία. Δεν ξέρεις και μια φορά. Σάββατο. Καρπιά. Εγώ εδώ πάνω. Είναι ώρα να κάνω. Είναι ώρα να κάνω. Φτάσαμε. Λίγο αέρα. Λίγο αέρα και Κεφαλονίτικο, ρε παιδιά. Oh. Το σπίτι μας. Μπαλκόνι σε χαμηλό επίπεδο. Αμαλάχι μπαίνω, βγαίνουμε και από το μπαλκόνι. Κοίτα εδώ, κοίτα εδώ. 100% θα κοπάνε. Θα περάσει και θα μας πει, θα μας κάνει παρατήρηση. Ποιος? Αυτός που έχει το σπίτι. Ξέρεις, θα είναι κουντό. Παίξε. Σωστά.
πάλι έχουμε λεμόνια δίπλα μας. Λοιπόν, φτάσαμε στην παραλία του Ξή, θα πω. Του Ξή, δίπλα στο Ξή. Ξή. Πάμε. Κλειδώσαμε, έτσι. Πάμε, οικογένεια. Παιδιά, αυτό εδώ το βλέπετε ότι είναι κλειστό. Μάλλον έχει μέσα χελώνες. Πάμε εκεί. Η τεχνική ιδιαιτερότητα αυτής της παραλίας είναι ότι έχει καφέ άμμο. Πώς είχαμε πάει στην Ελαφώνησο που είχε ροζ. Μπορείτε να διαβάσετε να δείτε τι λέει. Μάλλον οι χελώνες γεννήσαν τα αυγά τους εκεί και το κλείσαν για να μην πατήσουν. Έχει μέσα αυγά.